Καλημέρα σας. Καλώς ήρθατε όλοι στην τελευταία μας παράσταση. Στην τελευταία παράσταση των γαμπρών της Βασιλοπούλας. Πολλοί από εσάς μας έχετε δει και άλλες χρονιές. Κάποιοι που δεν μας ξέρετε πρέπει να μας γνωρίσετε. Είμαστε η κουκλοθεατρική ομάδα του Συλλόγου Εκπαιδευτικών της Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης Γράμμου. Είμαστε οι νηπιαγωγοί και δάσκαλοι που εδώ και 30 χρόνια με πολλή αγάπη εθελοντικά ανεβάζουμε σχεδόν κάθε χρόνο παραστάσεις κουκλοθεατρικές με πολλή αγάπη για εσάς τα παιδιά και τις μανούλες και τις παπάδες. Λοιπόν, σήμερα θα παρακολουθήσετε τους γαμπρούς της Βασιλοπούλας. Μια παράσταση όπου ζωάκια μιλάνε, τραγουδάνε και χορεύουν. Εσείς πολύ προσεκτικά θα τους ακούτε, θα τους παρακολουθείτε, όμως θα μιλάτε μόνο όταν σας λένε οι κουκλίτσες. Έτσι συμβαίνει στο κουκλοθέατρο. Όταν πρέπει να τους ακούμε με προσοχή. Δεν μιλάμε με τους διπλανούς μας και με τους γονείς μας, ακούμε προσεκτικά τις κούκλες. Εκείνοι θα σας δίνουν το λόγο και θα σας κάνουν διάφορες ερωτήσεις. Μην ανησυχείτε. Αν τα κάνετε αυτά, σας υπόσχομαι πως θα περάσετε πολύ όμορφα με τις κούκλες μας. Τελειώνοντας και πριν ξεκινήσει η παράστασή μας, θέλουμε να ευχαριστήσουμε όλη η ομάδα μαζί, τους δυο μουσικούς μας, τον κύριο Σάκη Τσότοπλου και τον κύριο Στράτο Αραμπατζή, που δεν είναι εκπαιδευτικοί, όμως με πολύ αγάπη συμμετέχουν και βοηθάνε την παράστασή μας να γίνει ακόμη πιο όμορφη μουσικά. Ακόμη, να ευχαριστήσουμε τον κύριο Στέφανο που φροντίζει το χώρο εδώ, τον ανοίγει, τον κλείνει, μας περιμένει να ολοκληρώσουμε τη δουλειά μας. Είναι εδώ για ό,τι χρειαζόμαστε, αλλά και τον Διομήτη που με προθυμία και χαρά φροντίζει τα προσωπάκια σας και είναι για ό,τι χρειαζόμαστε εδώ. Σας ευχαριστούμε πολύ, να περάσετε όμορφα. Τι όμορφοι βαμμένοι που είσαστε. Πολύ ωραία είσαστε βαμμένοι. Μου αρέσετε πολύ. Λοιπόν, εγώ είμαι η γιαγιά Ρένα. Και μου αρέσουν πάρα πολύ τα παραμύθια. Λέγονται για παραμύθια. Και μάλιστα για παραμύθια που μιλάνε για πριγκίπισσες. Ξέρω πάρα πολλά. Σήμερα όμως με την παρέα μου διαλέξαμε ένα παραμύθι που μιλάει για μια χώρα μακρινή, για μια χώρα αλλιώτικη, που οι άνθρωποι και τα ζώα ζούσανε όλοι μαζί, σαν μια παρέα. Είσαστε έτοιμοι? Ναι! Το παραμύθι αρχίζει. Μια φορά και ένα καιρό, σε έναν τόπο μακρινό, ζούσε η Βασιλοπούλα η Αστρένια. Το παλάτι της ήταν χτισμένο στην κορφή ενός βουνού. Ήταν πλούσιο και μεγάλο παλάτι. Γύρω από το παλάτι είχε ένα πολύ όμορφο δάσος και ένα πολύ όμορφο κήπο γεμάτο υπέροχα λουλούδια και πουλιά που κελαϊδούσαν υπέροχα. Σήμερα λέω να κατέβω στον κήπο, να κόψω μια δάφυλλα. Αστρένια! Αστρένια! Πού είσαι, ζουτουλάκι μου? Αυτός είναι ο πατέρας μου, ο βασιλιάς.
Εδώ είμαι, πατέρα, στον κήπο. Έρχομαι, ζουμπουλάκι μου. Παράξενο, για να με λέει το πουλάκι του, κάτι θέλει και προσπαθεί να με καταπιάσει. Αστρένια, λουμπούλι της γλάστρας, λουλούδι στον κήπο μου, χρυσάφι στην τράπεζα και διαμάδι στο στέμμα μου. Έλα, κόρη μου, να σ' αγκαλιάσει και να σε φιλήσει ο πατερούλης σου. Τι συμβαίνει, πατέρα? Τι να συμβαίνει, Χρυσός. Αχ, σαν τη γη στον καπουτσίνο μου. Τίποτα. Πώς τίποτα? Κάτι θέλεις? Να, ήρθα να σε δω, να σε καμαρώσω. Μεγαλώνεις κάθε μέρα και μορφαίνεις. Και γρήγορα θα μου φύγεις. Δεν θα φύγω ποτέ από κοντά σου. Τι είναι αυτά που λες? Πώς ασθένεια μου, πώς κρουασανάκι μου. Θα μου φύγεις αφού... Πώς να το πω τώρα. Θα μου φύγεις γιατί ήρθε η ώρα σου να παντρευτείς. Τι να κάνω, να παντρευτώ? Ναι, παιδί μου, γέρασα κι εγώ. Και κουράστηκα τόσα χρόνια να κυβερνώ αυτή τη χώρα. Αυτό ποτέ. Καλά είμαι κι έτσι. Να πάρεις, Αστρένια μου, ένα καλό παλικάρι, να αναλάβει αυτό τη χώρα, να ξεκουραστώ κι εγώ λιγάκι. Καλά είμαι κι έτσι σου είπα. Αστρένια, Αστρένια, θα σου βρω εγώ ένα καπουλάκο μούρια. Δεν θέλω. Αστρένια, θα του δώσω. Πού πας, κάτσε, έλα. Το ξέρεις ότι σου έχω αδυναμία και συνεχώς το εκμεταλλεύω. Θα παντρευτείς τελεία και πάντα. Τι με φύγεις η παιδιά, δεν συμφωνείτε να παντρευτεί, Αστρένια. Σ' αρέσει και εσείς να μην του γράφουν. Θα χορέψουμε και θα τραγουδήσουμε όλοι μαζί. Καλά λοιπόν, αφού το θέλεις, εντάξει. Αλλά μόνο το γαμπρό τον καλέξω εγώ. Πώς, μα αυτό δεν ξανάγινε, ποτέ δεν έχει ξαναγίνει. Μπορείς, Αστρένια. Μπορώ και παραπορώ. Να, θα με βοηθήσουν και τα παιδιά. Παιδιά, τι λέτε? Αχ, τι βάσανο κι αυτό το παιδί. Ας είναι. Διάλεξε τον εσύ μαζί με τα παιδιά. Εγώ τώρα φεύγω. Πάω να φωνάξω τον Τελάλη να βγει σ' όλες τις γειτονιές να διαναλύσει το νέο. Θα μαζευτούν πολλοί μνηστήρες, παιδί μου. Σε προειδοποιώ όμως, Αστρένια. Μόλις γεμίσει το φεγγάρι, θα γεννεί ο γάμος. Στο καλό, πατέρα. Μπράβο, παιδιά, τα καταφέραμε. Τώρα να συνεννοηθούμε. Θα μου λέτε κι εσείς τον νόμο σας για τους γαμπρούς. Αν κάποιος δεν μου ταιριάζει, θα κάνετε σαν σκυλάκια. Για να σας ακούσω. Αν κάποιος είναι καλός και μου ταιριάζει, θα κάνετε σαν γατούλες. Πολύ ωραία, πάμε άλλη μια δοκιμή. Ο γαμπρός είναι ωραίος και μου ταιριάζει. Πώς θα κάνετε? Ο γαμπρός δεν είναι καθόλου καλός και δεν μου ταιριάζει με τίποτα. Ωραία, τέλεια. Πάω τώρα να ξεκουραστώ. Αλλά, μήπως ακούσατε το Τελάλη? Λέτε να το πήρε ο ύπνος? Ακούσατε! Η Βασιλοπούλα η Αστρένια πρόκειται να παντρευτεί και όποιος τη θέλει στο παλάτι γρήγορα να έρθει. Ακούσατε! Ο γάμος θα γίνει με το φεγγάρι και η Βασιλοπούλα η Αστρένια μαζί με τα παιδιά
θα διαλέξει ποιον θα πάρει. Ακούσατε, ακούσατε! Και έτσι που λέτε, παιδιά, έξω από το παλάτι άρχισαν να μαζεύονται υποψήφιοι γαμπροί. Κάθε καρδιά σκαρίδι, τι να λέμε τώρα. Κάναν όλοι ουρά απ' έξω και περίμεναν ένα-ένα να συναντήσουν τη Βασιλοπούλα. Η Αστρένια εντωμεταξύ, στο δωμάτιό της, περίμενε την ώρα που θα αρχίσει να βλέπει τους γαμπρούς γεμάτη περιέργεια. Εσείς όμως, μην ξεχάσετε αυτό που στριμωθήκατε. Αν είναι καλός ο γαμπρός και της ταιριάζει, πώς θα κάνετε? Αν δεν είναι καλός όμως... Να μην ξεχάσω να σας πω, βρε παιδιά, προσέξτε, μη σας ξεγελάσουνε οι φιγούρες και τα πλούτη. Κικυρικού! Όχι, ήρθε! Κικυρικού! Είναι πολύ ωραίο, είναι πολύ ωραίο, είναι αλεύθερο, της κουβεντία δύο, της έχω στο γραφείο, τα άλλα και βραβείο, από την όντερο. Είσαι πολύ ωραίος, αλήθεια, βεβαίως, είναι πολύ ωραίος, αλήθεια, βεβαίως. Κικυρικού! Καλή σου μέρα, ομορφότερη όλων των πουλάδων! Κικυρικού! Φτάνει, παιδί μου, φτάνει. Μας ξεκούφανες. Έτσι, στολισμένος, όμορφος και πλουμιστός. Για να μπρος μου ήρθες, για να σε δω καλύτερα. Μα και βέβαια για να μπρος! Και αν σε παντρευτώ, κοκορά μου, τι ζωή θα μου χαρίσεις? Αστρένια μου, θα σε πάω στο ωραιότερο κοτέτσι όλου του κόσμου. Τι έκανε, λέει? Θα πάει μέσα όλες τις ανέσεις, κουάν, τηλεόραση, μίξερ, φούρνο μικροκυμάτων, airfryers, παιδιά, ακούστε, μέχρι και iPhone της αγόρασα. Να πείσω το παλάτι και να πάω να μείνω μαζί σου με τις κουτσουλιές. Μα γιατί, πού άλλο θα βρεις τέτοιον κούκλο, έξυπνο, πλουμιστό, τι μου λείπει? Τι σου λείπει? Το μυαλό. Έχεις μεγάλη για τον εαυτό σου. Εσείς, παιδιά, τι λέτε? Άντε στο καλό και να βρεις καμία καλή τοτούλα. Ξέχασα, Βασίλισσα στο ποτέτσι. Κικυρίκου, Άντε στο καλό. Ουφ, έφυγε επιτέλους. Μπράβο, παιδιά, τα καταφέραμε. Γεια σου, Βιβούλα μου, κατσικούλα μου, μορφούλα μου. Τι πιάνεις? Για γαμπρός μου ήρθες? Ναι, μανάρι μου, για γαμπρός.
Αφού έκανες τόσο δρόμος εδώ, να σε ακούσω. Για πες μου, κύριε Λιοντάρη, αν σε παντρευτώ, τι ζωή θα μου χαρίσεις? Εγώ είμαι ο βασιλιάς των ζώων. Είμαι πολύ δυνατός. Και όλοι με φοβούνται. Και έχω μια σπηλιά στρωμένη με μάρμαρα. Και ήρθα να σε πάρω μαζί μου να τρούμε ομό κρέας με τα χέρια και με τα ποδάρια. Έτσι, με τρομάζεις. Απάντησέ μου σε κάτι, κύριε Λιοντάρη. Ό,τι θες αργάνα μου. Αν βρεθεί στον δρόμο σου κανένα φωτικά, τι θα το κάνεις? Μα καλά, τι να του κάνω, μάνα, θα του φάω. Μια χαψιά. Εσύ είσαι ένα λιοντάρι με τα όλα σου. Είμαι. Άγριο και φοβερό. Είμαι. Κατώ και τρομερό. Είμαι. Αλλά εγώ δεν γίνεται να ζήσω σε μια σπηλιά και να τρώω ομοκρές με τα χέρια και με τα πόδια. Άσε μου καμιά ώρα, εσύ μπορεί να πας και εμένα. Αυτή είναι η φύση σου. Εσείς παιδιά, τι λέτε? Κύριε Λιοντάρη, αλλά δεν γίνεται. Άντε, στο καλό και με μια καλή κουταλίνα. Λοιπόν, με προσβάλλεις αστρένια, αλλά να ξέρεις, έχω πολύ πέρας. Θα πάω να βρω μια άλλη πριγκίπισσα. Σεβαστή τι λένε. Στο καλό. Μπράβο, παιδιά, τα καταφέραμε. Δηλαδή, εξαιρετικό με το λιοντάρι. Αν είναι δυνατόν. Γεια σου, κύριε Λεγέ. Χαρούμενη να σε βλέπω. Καλά, έτσι είμαι εγώ. Αλημένη και λυπήτα γυρνάω. Όλα τα παίρνω στην πλάκα. Και εμένα στην πλάκα μου παίρνεις. Γιατί ήρθες στο παλάτι μου. Να, Αστρένια, εγώ ένα περιβόλι με καροτάκια, μανουλάκια, αγκουράκια, ρεπανάκια και κρεμμυδάκια. Το μόνο που μου λείπει είναι μια κοπέλα σαν και του λόγου σου για να τρώμε παρέα τις υπέροχες σαλατούλες μέσα. Παιδιά, σαλάτες, σαλάτες. Έχω και στο παλάτι. Γιατί να ήρθα στο λαχανόκηπό σου. Ξέρεις, Αστρένια μου, έχω κάτι ιδέες. Να στέλνω δηλαδή τα λαχανικά μου σε όλο τον κόσμο. Και είπα μήπως θα μπορούσε να με βοηθήσει ο πατερούλης σου. Οικονομικός εννοώ. Αν γινόμουν γομπρός του και με παντρευόσουνα. Ώστε έτσι, με θέλεις και τα λεφτά μου, για να κάνεις τις δουλειές σου με ξένα χρήματα. Έχεις και το θάρρος, το θράσος και το μαρογί. Εσείς, παιδιά, τι λέτε? Μάμα πάει. Ωραία, λοιπόν, κύριε Λεγέ, ψάξα να βρεις κορόιδο. Άντε, στο καλό, μη φωνάξω να σε πάρει με το ζόρι. Καλά, Αστρένια. Τώρα θυμώνω, ούτε ένα αστείο δεν καταλαβαίνεις. Εγώ σ' αγαπάω. Παιδιά, είναι αλήθεια. Ακούς τι τα παιδιά σε πιστεύουν. Άντε στο καλό. Φεύγω, Αστρένια, αλλά να ξέρεις ότι μια μέρα θα γίνω πλούσιος και σπουδαίος και θα τρίβεις τα μάτια σου, Αστρένια. Μπράβο, παιδιά, τα καταφέραμε. Δεν μας ξεγέλασε ο πονηρός κι ας ήρθε με το χαμόγελο ο συμφεροντολόγος. Πάω λίγο όμως στον κήπο να κόψω τριαντάφυλλα, να δω πόσοι ακόμα γαμπροί θα έρθουν. Εσείς όμως να με περιμένετε, θα ξαναγυρίσω. Τι έγινε, βρε παιδιά, μια στιγμή έλειψα και τι έχασα, για πείτε μου. Ήρθανε γαμπροί.
Ήρθανε πολλοί. Ήτανε κανένας καλός. Άξιζε το. Όχι, λένε να έρθουνε κι άλλοι. Περιμένει η Αστρένια. Πω, τι έχει να τραβήξει κι αυτή η πριγκίπισσα. Για να δούμε. Όσοι ακόμα καπίτα έχουν, για να δούμε. Καλώς το γουρουνάκι με το όμορφο παπηγιόν. Για να σε δω καλύτερα. Δεν φαντάζομαι να μου ήρθες για τα μπρος. Καλημέρα, Στρένια. Κάτσε όμως. Γιατί εγώ το χοντρό γουρούνι δεν την πάω εύκολα. Θα πάρω μια ανάσα. Για να μπρώσει. Το λέω. Λύθηκα εγώ να πω ποιον. Και ήρθα για να βρω, γιατί έχω να σου πω πολλά. Είμαι ένα φημισμένο γουρούνι για το νόστιμο κρεατάκι. Πολύ νόστιμο. Κοιτάξτε, μου βλέπεις έτσι κυλαρά. Εγώ, αυτή είναι η γοητεία μου. Αν πήγε από τα χείλη σου, κάνω Αντί να με πάρεις διάδικο. Α, και αν σε παντρευτώ, τι ζωή θα μου χαρίσεις? Πρώτα απ' όλα, θα σε πάω στο χειροστάσιό μου. Ω, γουρούνια! Εδώ γουρνιακή γουρούνια παραπέρα. Και θα γνωρίσεις την οικογένειά μου. Μετά θα σε πάω στο δωμάτιό σου. Αχ, αν είναι δυνατόν να πάω μήνα με τα άλλα γουρούνια μέσα στις λάστιχες και τα αποφάγια. Αστρένια, σου έχω φτιάξει ειδικό δωμάτιο πάνω παντάρι και δεν θα σου μυρίζουν ούτε οι κουτσουλίτσες, ούτε οι κατουνίτσες, ούτε οι σκατουλίτσες. Σιγά. Εγώ είμαι διάξιμος. Τι διάσημος δηλαδή, εγώ δεν σε έχω δει ποτέ μου. Κοίταξε με καλά, δες. Ηλίτσα, μουτάκια, κουλίτσα, βλέπεις. Αχ, Αστρένια, εγώ διαφημίζω στην τηλεόραση σαλαμάκια, ζαμπονάκια, μπέικον, πανσετούλες, παϊδάκια. Για δες με τώρα, με είπες. Εγώ πάντως δεν σε ξέρω, δεν σε έχω δει ποτέ μου. Παιδιά, βοηθήστε με κι εσείς να πάω. Για να πεις πέρα μου είτε στα μέτρα σου. Άκου, στο καλό. Ναι, κάνετε κάπου κι εγώ πήγα έκανα και μπάνιο. Είχα να κάνω κοπές στα Χριστούγεννα. Για όλους ημέρα χοντρό και τρομερό γουρούνι. Και χόρεψα κιόλα. Κρίμα, κρίμα το καημένο το γουρούνι. Έχασα και θερμίδες. Εγώ που ήρθα. Έρχομαι το καλύτερο. Όλοι με βλέπετε σαν χοντρό και βρωμερό γουρούνι. Άντε, γεια. Τα σχολεία γέλια σπατά στα δεξιά. Στο συστήνας στο παλτόνι. Τα χώρα με στις στιγμές σε λεφάρω. Μέσα σε συγχωρείς το πόδι. Για τα σχολεία η ζωή είναι ωραία. Πάμε πρώτοι προς
pero no se quisiera vivir. Era un vivo pequeño y bailando. Está en tu pelo, Δώσε μια γλάστρα στο παλάτι σου και θέλω να σε παντρευτώ. Ποιος σου είπε ότι μπορείς να μπαίνεις στον κόσμο τα σπίτια χωρίς να χτυπάς την πόρτα και είσαι κάτι να πιστεύεις ότι χωράω να μείνω σε μια γλάστρα? Μη στεναχωριέσαι, Αστρένια. Και θα κολλήσω εγώ μέσα στο παλάτι σου. Α, γι' αυτό που ήρθες για να βρως, για να τυλιχτείς με τα βελούδα και τα μετάξια. Το παίρνεις τρομά, Αστρένια. Εσύ δεν θα χάσεις τίποτα από τις ανέσεις σου. Και γιατί παρακαλώ να το δεχτώ αυτό? Γιατί απλούστατα πρέπει να πετάς, να φωνάξω όλα τα παιδιά του τύπου, να σου χαλάσουν τις γλάστρες και να σου πάνε όλα τα λιχτήρια και να σου κάνουν όλα τα μέτρα σου. Μα αυτό είναι εκβιασμός. Σκουλίκι απέσιο. Φύγε από τα μάτια μου. Αν νομίζεις ότι θα σε φοβηθώ, κάνεις μεγάλο λάθος. Εξαφανίσου. Αν είναι δυνατόν, για να βρω ένα σκουλίκι. Ήρθαν όμως τόσοι γαμπροί στο παλάτι. Κανένας όμως δεν ήρθε για μένα. Κανένας δεν μ' αγαπάει αληθινά. Κανένας δεν με θέλει για αυτό που είμαι. Το φεγγάρι γεμίζει και αν δεν προλάβω να βρω ένα σωστό σύντροφο, ο πατέρας μου θα με παντρέψει με όποιο θέλει εκείνος. Πω πω! Τι θα κάνω? Αστρένια, είμαι η νεράδα σου. Ένιωσα τον πόνο της καρδιάς σου, παιδί μου, και έτρεξα αμέσως κοντά σου. Τι σου συμβαίνει, Ο πατέρας μου θέλει να με παντρέψει. Ήταν πολύ γαμπροί στο παλάτι. Κανένας όμως δεν ήρθε για μένα. Το φεγγάρι γεμίζει και εγώ δεν έχω αποφασίσει ακόμα ποιον θα παντρευτώ. Έλα, μη κλαις, και άκουμε προσεκτικά τι θα σου πω. Προσπάθησε να δεις με τα μάτια της καρδιάς σου, παιδί μου, και όλα θα πάνε καλά. Θα δεις εσύ να κάνεις ό,τι σου λέει η καρδιά σου. Εγώ τώρα φεύγω, αλλά εσύ να θυμάσαι να κάνεις ό,τι σου λέει η καρδιά σου. Άκουσα καλή μου νεράιδα. Σε ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Οι μέρες περνούσαν. Η Αστρένια δεν μπόρεσε να διαλέξει γαμπρό. Δεν ήρθε και κανένας καλός, να της αξίζει. Το φεγγάρι ήθελε μόνο μια μέρα για να γεμίσει. Και αν η Αστρένια δεν είχε βρει τον άνθρωπο που ήθελε, θα την πάτρευε ο πατέρας της για όποιον ήθελε εκεί. Αλλά τι σας νοιάζει, το δικό μας παραμύθι έχει ωραίο τέλος. Θα δείτε. What?
Στα νερά της γης ένας βάτραχος, λυπημένος βαρύς και ατάραχος, ποιος να ξέρει τι θα σκεφτότανε, κι αν στον κόσμο κανείς δεν μοιάζότανε. Ποιο ραβδί μαγικό θα τον άνοιξε και ποτέ την ψυχή του δεν άνοιξε, το ποτάμι μπροστά του αγιόντευε, τι του έφερα δώρο δεν μάντευε. Από μένα με αγάπη από τα βάθη στις καρδιάς, πάρε το φυλάκι, το πανίκι. Αχ, ένα βατραχάκι, τι γυρεύεις εσύ εδώ, από πού ξεφύτρωσες, δεν σε έχω ξαναδεί εδώ γύρω. Είμαι και εγώ του παλατιού. Το σπιτάκι μου είναι εκεί κάτω, στη Λιμνούλα. Βλέπεις από το παράθυρό σου. Α, μάλιστα. Και σε τι μπορώ να σε βοηθήσω? Ήθελα να σε δω, μα... Εσύ έκλαιγες. Τα μάτια σου είναι κατακόκκινα. Θα μου περάσει. Α, μη κλαις, Αστρένια. Δεν μπορώ να σε βλέπω στεναχωρημένη. Μου στενάζεις στην καρδιά μου. Το ξέρω. Είμαι άσχημος. Δεν κάνω βέβαια εσένα. Μα σε βλέπω κάθε πρωί που μιλάς στα φιλιά. Είσαι όμορφη και καλόκαρδη. Ευχαριστώ για τα καλά σου λόγια. Αλλά τι θέλεις από μένα? Θέλω να με αφήσεις να σου πω ένα τραγούδι, αυτό θέλω. Τι λέτε παιδιά, να μας τραγουδήσει ο Βάτραχος? Ωραία λοιπόν, θα σας ακούσω μήπως μου φτιάξεις τη διάθεση. Αστέρια από άκρη, βιολέτες και δάφνη, αστερένια στο λέω, εσένα κοιτώ. Πρωί από μερικό περιστέρι, αστερένια στο λέω, εσένα αγαπώ. Αν είμαι πατεράκι κι εσύ σε κυρά, αστερένια μια χάρη η καρδιά μου ζητά. Φιλί να μου δώσεις, εσύ να με σώσεις, αστερένια μια χάρη η καρδιά μου ζητά. Αστερένια ένα ψέμα για μένα να πεις, αγάπη να πεις, πως μπορείς να μου δώσεις. Αστερένια ένα ψέμα για μένα να πεις, τα μάτια να κλείσεις, αστερένια γλυκιά. Αν είμαι πατεράκι κι εσύ σε γυρνά, αστερένια μια χάρη η καρδιά μου ζητά. Φιλί να μου δώσεις, εσύ να με σώσεις, αστερένια μια χάρη η καρδιά μου ζητά. Τι όμορφα που τραγουδάς. Μα ένα φιλί να σου δώσω. Τι λέτε παιδιά, το αξίζει αυτό το τρυφέρο βατράκι? Να το αφήσω.
ο Πάτραχος και ποιος είσαι εσύ, τι θέλεις. Μη φοβάσαι, Στρένια. Εγώ είμαι ο Πάτραχος. Εσύ είσαι ο Πάτραχος. Δεν μου μοιάζεις για Πάτραχος. Τι συμβαίνει. Πώς έγινε αυτό. Άκου να δεις τι μου. Μια κακιά νεράιδα με μεταμόρφωσε σε βατράκι γιατί περηφανευόμουν ότι ήμουν πλούσιος και όμορφος. Τα μάτια θα γίνονταν μόνο αν μια όμορφη κοπέλα σαν και εσένα με φιλούσε. Με έσωσες, Αστρένια. Μα είναι αλήθεια όλα αυτά. Και βέβαια είναι αλήθεια. Το είδες με τα ίδια σου τα μάτια. Δεν το είδατε κι εσείς. Και τώρα, εδώ μπροστά σε όλους, θα σου ζητήσω να μου μείνεις συνέχεια μου. Τι να κάνουμε πια, να δεχτώ.